Αυτό. Μέχρι τότε ήταν χωριά-αγόρια, χωριά-κορίτσα. Αυτό ήταν αγόρια-κορίτσια στην ίδια τάξη. Πώς να γίνεις ρεζίλη στα κορίτσια τώρα. Το δεύτερο σχολείο ήταν αγόρια-κορίτσια. Το πρώτο ήταν μόνο αγόρια. Το πρώτο ήταν μόνο αγόρια. Στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Έτσι ήταν όλα τα σχολεία. Δημόσια. Στο Κουκάκι. Ξέρεις που είναι το Κουκάκι. Κατεβαίνοντας τη Λεωφόρου Συγκρού, ξέρεις τη Λεωφόρου Συγκρού. Δεν τα ξέρεις. Στα διεξοφανή ώρα. Έχω πάει, δεν θυμάμαι τα ονόματα. Αυτό ο δρόμος που πάει στη θάλασσα, στο Φάληρο και λοιπά. Στην αρχή, καμιά 500 μέτρα δεξιά είναι το Κουκάκι, η περιοχή. Η κατοχή τι σημαίνει. Η κατοχή τι σημαίνει. Κατοχή. Κατοχή. Όταν άρχισε η κατοχή, μπήκαν οι Γερμανοί, βρεθήκαμε στην Αθήνα. Κατάλαβα. Όχι σπουδαία πράγματα, στην οδρό Αδριανού. Είχε νοικιάσει ο παππούς ένα δωμάτιο, 2 δωμάτια και μένανε μέσα και οι ιδιοκτήτες. Κατάλαβα. Η Αδριανού στο τέρμα, ξέρεις την οδό Καπνικαρέας. Όχι. Εν πάση περιπτώσει είναι ένας δρόμος που κατεβαίνει Ερμού. Εδώ έχει μια εκκλησία. Ναι, εκεί το ξέρω. Είναι η Καπνικαρέα. Ναι. Σε αυτό από εκεί ξεκινάει και προς τα αριστερά δεξιά δεν πάει. Η εκκλησία κάνει πλατείτσα. Ναι. Αριστερά πάει καμιά 100 μέτρα και εδώ είναι η οδός Αδριανού και τελειώνει. Είναι πολύ κέντρο. Είναι πολύ κέντρο. Είναι στο κέντρο. Στο κέντρο. Λοιπόν, εδώ στο τέλος της Καπνικαρέας, επί της Αδριανού, ήταν το διαμέρισμα αυτό που μέναμε στον πρώτο όροφο. Κατάλαβα. Όταν μπήκαν οι Γερμανοί, περάσαν από εκεί, με αυτοκίνητα, με σημαίες, με αυτά. Και τους βλέπατε. Τους βλέπαμε από το παράθυρο μέσα, άλλοι είχαν βγει στα μπαλκόνια. Είχαν πια κερδίσει τον πόλεμο, κατοχή. Και από εκεί κάνανε στροφή και ανεβήκανε προς την Ακρόπολη. Στο τέλος της Αδριανού πήγαν αριστερά. Στο τέλος της Αδριανού και Αιώλου, γιατί κατεβαίνει προς τα κάτω, είναι τα αρχαία, τα παλιά. Που είναι ακόμη ξεσκέπαστα και φαίνονται. Λοιπόν, οι Γερμανοί πήγαν από εδώ και μετά στρίψαν αριστερά. Εδώ ήταν η Ακρόπολη. Κάποιοι δρόμοι ανεβαίνανε πάνω και έτσι και φτάνανε. Άλλοι μπήκανε από την άλλη πλευρά και πήγανε στην Ακρόπολη από εκεί που πάμε συνήθως. Κατάλαβα. Η Ρόδο. Και ήταν όλοι έτσι με σημαίες. Κατακτήτες, είχαν όμως ανθρώπους, φιλογερμανούς, ανθρώπους κατασκόπους που μένανε στην Ελλάδα και ξέρανε που θα πάνε. Τους οδηγούσαν δηλαδή οι άλλοι. Από εκεί και πέρα άρχισε η κατοχή, να κρυβόμαστε, αυτά. Όταν είσαι 8, 9,
ακούς κατακτητής και δεν ξέρεις ακριβώς τι είναι. Απλώς βλέπεις τους μεγάλους φοβισμένους και αυτό και σφίγγεσαι κι εσύ. Μετά άρχισε η εκπαίδευση. Οι γονείς, πρόσεξε, μη κάνεις ετούτο, μη βγεις έξω, μη κάνεις αυτό. Σε πονηρεύουνε για να μην σκοτωθείς, να μην σε πιάσουνε. Και έβγαινες κάθε μέρα έξω ή όχι? Μπα. Βγήκα μερικές φορές στις αρχές που κρυβόμαστε κάτω από την Αχαρνών, έβγαινα μπροστά στο σπίτι. Το έξω αυτό ήταν, στο δρόμο που να πας. Ήταν είσαι 8-9. Ναι, σωστά. Απέναντι από το σπίτι ήταν χωράφι. Τώρα είναι πολυκατοικίες. Ναι, αυτό. Τότε ήταν χωράφι και σπέρνανε στάρι. Αλήθεια. Εν τω μεταξύ είχε αρχίσει και λίγο η έλλειψη. Όχι ότι τη νιώσαμε, ο πατέρας είχε φροντίσει να έχουμε, αλλά μου άρεσε και ξάπλωνα μέσα στο χωράφι και τα στάρια που όταν ήταν γινωμένα τα τράβαγα επάνω και τσούκου τσούκου έτρωγα στάρι φρέσκο. Ναι, το έχω δοκιμάσει, είναι ωραίο. Το έχω δοκιμάσει. Το έχεις δοκιμάσει? Είναι ωραίο. Νόστιμο. Πριν σφίξει, πριν γίνει σκληρό, κατάλαβα. είναι ωραίο. Ναι. Δεν μας έβλεπε δεν είχε και φύλακα εκεί, ήτανε. Αυτός που τα άσπερνε κάπου αλλού έμενε και ερχότανε. Κατάλαβα. Τα παιχνίδια ήτανε αστεία. Και δεν σε πιάσαν ποτέ? Δεν σας πιάσαν ποτέ? Δεν μας πιάσανε. Όχι. Αν μας πιάσανε δεν θα υπήρχαμε. Δεν θα μιλάγαμε τώρα. Όσους πιάσανε πήγαν στα κρεματόρια, εκεί που πήγες στα... Ναι, μας το είπαν. Ναι. Είπαν επίσης ότι πολλοί Έλληνες δουλεύουν στα κρεματόρια. Πολλοί Έλληνες δουλεύουν εκεί. Στα δουλεύανε. Τους βάζανε να δουλεύουν εκεί. Εβραίους. Ναι, αλλά Έλληνες Εβραίους, όχι άλλους Εβραίους. Λέω Έλληνες Εβραίους, επειδή όλοι οι άλλοι ξέρανε Ίντις. Τότε μιλούσαν μεταξύ τους και βάζανε εκεί τους Έλληνες. Τους βάζαν σε διάφορες δουλειές. Ήταν ο Δανίλ, ο Ισχακής, τον έχεις γνωρίσει? Όχι. Όχι, ένας ξάδερφος μακρινός που γλίτωσε από εκεί και είχε έρθει με το νούμερο. Κατάλαβα. Γιατί όλους τους κάνανε τατουάζ ένα νούμερο. Τον βάζανε και έκανε δουλειές στην κουζίνα και επειδή είχε ωραία φωνή τον βάζανε να τραγουδάει, να διασκεδάζουν οι Γερμανοί. Κατάλαβα. Οπότε είχε και λίγο φαγάκι από αυτό που τρώγανε εκείνοι, κάτι περισσεύματα, κάτι αυτά και έτσι κρατήθηκε. Γιατί πολλοί πεθάνανε από πείνα, από ασιτεία. Άμα θα δεις φωτογραφίες, δεν ξέρω τι τις έχω κάνει, τις είχα κρύψει ένα φεγγάρι για να μην τις βλέπει η μάνα, γιατί τις έβλεπε και έκλαιγε. Φωτογραφίες ποιανού? Ποιανού φωτογραφίες? Φωτογραφίες από αυτά τα στρατόπεδα, ανθρώπους σκελετούς, να είναι όρθιοι ή ανθρώπους πάνω στα ράφια, σε κρεβάτια. Ναι, πήγαμε να τα δούμε. Και έβλεπες κεφάλια χωρίς σκέτο δέρμα, χωρίς κρέας. Ναι. Κόκαλα με σκελετούς να περπατάνε. Λοιπόν,
και τα κρεματόρια εκεί που κάνανε με τη φωτιά. Μετά την κατοχή κάποιοι, αυτοί που είχαν μπει οι Ρώσοι, οι Αμερικάνοι που μπήκανε πήρανε φωτογραφίες και τυπώσανε κάτι μπλοκάκια αστεία, αλλά που δεν έδειχναν τα μέσα της εποχής. Δεν ήταν τώρα φωτογραφίες σε χαρτί, ήταν σε χαρτί πρόχειρο και γράφανε πιο... Λοιπόν, τώρα οι Γερμανοί γίνανε φίλοι μας. Μπορεί να γίνουνε για μένα με τίποτα. Δεν μπορεί να συγχωρείς έτσι. Ένας λαός ολόκληρος υπό τις διαταγές του Χίτλερ και της κομπανίας του φάγανε 6 εκατομμύρια ανθρώπους και τους κάνανε σαπούνι. Βιομηχανική παραγωγή. Κάποιοι επέζησαν αποσκελετωμένοι και αρκετοί πέθανε μετά την απελευθέρωση που φάγανε. Ναι, με τους Αμερικάνους. Με τους Αμερικάνους που... Φάγανε φαΐ. Δεν ξέρανε οι φαντάροι τώρα ότι αυτός δεν πρέπει να φάει, πρέπει λίγο. Και δώσανε φαΐ να μοιραστεί. Κάποιοι φάγανε τον άμπακο που λένε, δηλαδή αντί μια φέτα ψωμί φάγανε 3. Αυτοί πάθανε ζημιά, θα πεθάνανε πολύ. Ναι. Από εκεί δικοί μας άνθρωποι, συγγενείς, ήρθε η ζωή, δεν θα την έχει πεθάνει. Αρρώγιο. Αρρώγιο. Τον Αρρώγιο τον έχεις γνωρίσει στο Ισραήλ. Όχι. Το Μέιρ. Α, ναι. Η μάνα του ήταν σε στρατόπεδο. Δεν το ήξερα. Ναι. Είναι ξάδελφός σου. Ξάδερφος. Από τη μάνα του. Ξαδέρφη είναι η μάνα του και αυτός είναι δεύτερος ξάδερφος. Κατάλαβα. Λοιπόν, τον Πέπο τον Πατή τον έχεις γνωρίσει, τον κόκκινο μάλι. Όχι. Και αυτόν η μάνα του Ζωή λεγότανε. Και αυτή ήταν σε στρατόπεδο και είχε το νούμερο. Ήτανε δυνατοί άνθρωποι και δουλέψανε εκεί που τους βάζανε, στους δρόμους, στα χωράφια και κάπου παίζησαν, μπόρεσαν και... Κατάλαβα. Αυτά. Γυρίσανε μετά την κατοχή, με την απελευθέρωση, χαρές και πανηγύρια. Ο πρώτος που γύρισε από εκεί, τρέχοντας, περπατώντας, με τρένα, καβάλα, ήταν ένας μπατής, Λέων. Που γύρισε από το Auschwitz. Από το Auschwitz που γύρισε. Από το Auschwitz. Από το Auschwitz, από τα στρατόπεδα, ναι. Μου έχουν πει ότι ο παππούς της Ελισάβετ ήταν ο πρώτος. Της Ελισάβετ. Ελισάβετ Δέτσι. Πώς λέγεται η Ελισάβετ? Ελισάβετ Δέτσι. Μπέζα. Δέτσι. Δεν ξέρω πώς λέγεται ο παππούς. Μπορεί να ήταν ο παππούς της, δεν ξέρω.
Μπατής, Λέων. Και τον ρωτούσαν και τους έλεγε για τα κρεματόρια και αυτά και δεν τον πιστεύανε. Αλήθεια. Λέγανε τρελάθηκε ο Λέων. Ναι, ναι. Και του είχε κολλήσει η ρετσινιά ότι τρελός. Γιατί τέτοια πράγματα δεν μπορούσες να τα πιστέψει κανείς. Ναι. Τότε οι άνθρωποι δεν ξέρανε τώρα κρεματόρια και στρατόπεδα συγκέντρωσης και 6 εκατομμύρια νεκροί. Όχι ένας και δυο. 6 εκατομμύρια είναι λιγάκι περισσότερο από τη μισή Ελλάδα. Η Ελλάδα μετράει 10 εκατομμύρια, 11 ξέρω εγώ. Ναι, είναι σαν σχεδόν όλη η Ελλάδα. Αυτά. Πάμε να ξαπλώσουμε γιατί έχουμε αύριο. Ευχαριστώ που μου είπες τις ιστορίες σου. Για την ενημέρωση. Για τις ιστορίες σου. Θα βρούμε χρόνο να σου πω και άλλα πράγματα. Αλλά μπορείς να κοιμηθείς.